Άσκηση μεγάλης χαλάρωσης και οραματισμού. Βρείτε μία άνετη στάση, ώστε να μην σας εμποδίζει κάτι στο σώμα. Και χαλαρώστε. Κλείστε απαλά τα μάτια και πείτε στον εαυτό σας ότι για όση ώρα θα διαρκέσει η άσκηση δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, δεν υπάρχει κάτι που να σας ανησυχεί. Όλη αυτή την ώρα, όλο αυτό το διάστημα θα είστε εσείς με τον εαυτό σας. Χαλαρώστε τα βλέφαρα. Χαλαρώστε τα φρύδια σας. Αφήστε το μέτωπο ελεύθερο. Θα έχετε παρατηρήσει ότι σε στιγμές έντασης σφίγγουμε το μέτωπο. Όταν είμαστε χαλαροί και το μέτωπό μας είναι χαλαρό. Σκεφτείτε ότι κάποιος σας αγγίζει το μέτωπο με ένα πούπουλο και χαλαρώστε το. Χαλαρώστε τα μάγουλα και τους χιαγώνες. Αφήστε την γλώσσα ελεύθερα να πέσει στην κάτω σχιαγόνα. Στρέψτε την προσοχή σας τώρα στο πάνω μέρο του κεφαλιού σας, στα μαλλιά σας, στο δέρμα ακριβώς κάτω από τα μαλλιά σας. Νιώστε ένα απαλό μούδιασμα, ένα απαλό μυρμήγκιασμα που είναι από την κυκλοφορία του αίματος. Αφήστε το επάνω μέρο του κεφαλιού σας ελεύθερο. Χαλαρώστε το. Χαλαρώστε το σβέρκο και τους ώμους. Αφήστε το σβέρκο και τους ώμους ελεύθερα. Αφήστε και τα χέρια να πέσουν ελεύθερα από τους ώμους. Αφήστε τα μπράτσα σας ελεύθερα. Χαλαρώστε τους καρπούς, τις παλάμες, τα δάχτυλα. Αφήστε τα ελεύθερα. Φανταστείτε τα νεύρα να είναι σαν σκοινιά πλοίου, που να υπάρχουν πολλά ανθρωπάκια να τραβάνε τα σκοινιά και τώρα τα έχετε πει, έχετε δώσει εντολή να αφήσουν τα σκυλιά και να καθίσουν να κάνουν διάλειμμα. Έτσι δείτε τα νεύρα σας χαλαρά. Πρόσωπο, κεφάλι, σβέρκος, ομοπλάτες, χέρια. Είναι χαλαρά αυτή τη στιγμή. Χαλαρώστε το στήθος σας. Χαλαρώστε το στομάχι σας και την κοιλιακή χώρα. Παρακολουθήστε την αναπνοή χωρίς να επεμβαίνετε σε αυτήν. Να είναι απαλή και αβίαστη. Πάρτε μία βαθιά αναπνοή και εκπνεύστε αργά αργά. Πάρτε άλλη μία βαθιά αναπνοή και εκπνεύστε πάλι αργά αργά.
Πάρτε μία τρίτη αναπνοή και εκπνεύστε πάλι αργά αργά. Σε κάθε εκπνοή χαλαρώνουμε το θώρακα, το στομάχι και την κοιλιά. Γυρίστε την προσοχή σας στην πλάτη σας και στη μέση σας. Αφήστε την πλάτη και τη μέση ελεύθερα. Κεφάλι, πρόσωπο, σφαίρκο, ώμοι, χέρια, θώρακας, στομάχι, κοιλιά, πλάτη, μέση. Είναι όλα χαλαρά τώρα. Πηγαίνετε την προσοχή σας στους γοφούς σας, στους μυρούς, στα γόνατα, στις γάμπες, στα πέλματα, στα δάχτυλα των ποδιών. Χαλαρώστε τους μυρούς. Αφήστε τους ελεύθερους. Αφήστε τα πόδια σας ελεύθερα. Δώστε εντολή στα ανθρωπάκια να αφήσουν τα σκοινιά ελεύθερα. Χαλαρώστε τις γάμπες, τα πέλματα, τα δάχτυλα των ποδιών. Όλο το σώμα σας είναι χαλαρό. Παρακολουθήστε την αναπνοή σας. Η προσοχή σας είναι στραμμένη στην αναπνοή σας. Αναπνεύστε ελεύθερα, βαθιά. Νιώστε όλο το σώμα σας και δείτε εδώ ότι είναι χαλαρό. Κάντε ένα ταξίδι στο σώμα σας και δείτε ότι είναι χαλαρό. Νιώστε το μυρμήγκιασμα από την κυκλοφορία του αίματος σε όλο το σώμα σας. Αφήστε το σώμα σας να πέσει βαρύ εκεί που κάθεστε. Τώρα νιώθετε το σώμα σας σαν να είναι κάτι άλλο. Εσείς είστε κάτι άλλο και το σώμα σας είναι κάτι άλλο, κάτι ξεχωριστό. Εσείς παρατηρείτε το σώμα. Όπως εσείς παρατηρείτε τις σκέψεις. Δεν επεμβαίνετε στις σκέψεις, δεν ταυτίζεστε, απλά τις βλέπετε να περνάνε σαν τα πουλιά. Αλλά εσείς είστε εκεί, μέσα σε μια βαθιά σιωπή, αλλά παρατηρείτε το σώμα, παρατηρείτε τις σκέψεις.
Όσο περνάει η ώρα, το σώμα χαλαρώνει κι άλλο. Τώρα θα προχωρήσουμε στη χαλάρωση του νου. Θα μετρήσω από το 10 έως το 1. Σε κάθε νούμερο που θα κατεβαίνω, η σκέψη σας, ο νους σας θα χαλαρώνει κι άλλο. 10, 9, χαλαρώστε, χαλαρώστε. 8, 7, 6, χαλαρώστε κι άλλο. Πηγαίνετε πιο βαθιά. 5, 4, 3, χαλαρώστε κι άλλο. Πηγαίνετε ακόμα πιο βαθιά. 2, 1. Τώρα είσαστε αρκετά χαλαροί. Μπορούμε να χαλαρώσουμε κι άλλο. Ας σκεφτούμε και ας θυμηθούμε όταν κάποια στιγμή στη ζωή μας ήμασταν κάπου και είχαμε χαλαρώσει πάρα πολύ. Όχι απαραίτητα κάνοντας μία πρακτική, αλλά γιατί είχαμε χαλαρώσει. Ήμασταν ίσως στη θάλασσα, καθόμασταν σε μία πολυθρόνα, υπήρχε ησυχία ίσως, ήταν το περιβάλλον έτσι και θυμόσαστε πάρα πολύ καλά ότι είχατε χαλαρώσει πάρα πολύ. Εάν υπάρχει μία τέτοια εμπειρία στη ζωή σας που κάποια στιγμή είχατε χαλαρώσει πάρα πολύ, θυμηθείτε την, φέρτε την στη μνήμη σας. Για να χαλαρώσουμε κι άλλο από το νου μας, θα μετρήσω από το 5 έως το 1. Κάθε φορά που θα κατεβαίνω ένα νούμερο, θα χαλαρώνεται κι άλλο, σώμα και νου. Η κατάσταση χαλάρωσης είναι μια πολύ υγιεινή κατάσταση. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Τώρα είσαστε ακόμα πιο βαθιά χαλαρωμένοι. Το σώμα σας σιγά σιγά πάβει να υπάρχει. Παρακολουθείτε αυτά που σας λέω, παρακολουθείτε τη μουσική, ώστε να είστε συγκεντρωμένοι εδώ. Όταν αντιλαμβάνεστε ότι η σκέψη σας παίρνει, απαλά γυρίστε την προσοχή σας στα λόγια μου και στη μουσική. Αν για οποιοδήποτε λόγο
πρέπει να σταματήσετε τη χαλάρωση, τότε αμέσως και χωρίς καμία διαδικασία θα είσαστε πάλι συνειδητοί και σε εγρήγορση. Τώρα θα κάνουμε ένα ταξίδι στη φαντασία. Το ταξίδι αυτό θα είναι όχι με παρέα, αλλά μόνος σας. Βρίσκεστε σε ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος, ήσυχο, χωμάτινος δρόμος, δεξιά αριστερά υπάρχουν δέντρα, υπάρχουν πουλιά, ακούτε τα ειδόνια να κελαηδούν. Και εσείς περπατάτε αργά-αργά, κοιτώντας τα δέντρα, κοιτώντας τα πουλιά, το γαλάζιο ουρανό, αναπνέετε ελεύθερα, έχει ένα απαλό άρωμα όλη η φύση, κανένας θόρυβος από άνθρωπο δεν διακόπτει την ησυχία και το θόρυβο της φύσης. Νιώθετε πάρα πολύ όμορφα, υπάρχει μέσα σας μία γαλήνη, μία ηρεμία, δεν σας απασχολούν σκέψεις, αλλά απολαμβάνετε το τοπίο, απολαμβάνετε όλη αυτή την ομορφιά. Καθώς περπατάτε, βλέπετε έναν πύργο. Ξεχωρίζει στο βάθος ενός πολύ μεγάλου κήπου ένας πύργος. Είναι ο πύργος των θαυμάτων. Έχετε ακούσει γι' αυτόν, αλλά δεν έχετε πάει ποτέ. Τώρα βρέθηκε μπροστά σας και είστε αποφασισμένοι να πάτε και να δείτε αυτόν τον πύργο. Πλησιάζετε κοντά στην πόρτα, στην είσοδο, και πάνω στην πόρτα γράφει «Ο πύργος των θαυμάτων». Αγγίζετε απλά με το χέρι σας στην πόρτα και εκείνη τεράστια και με όλο το βάρος της απαλά ανοίγει από το άγγιγμά σας. Εκπληκτικό το θέαμα που βλέπετε. Στο βάθος ο πύργος και γύρω ένας υπέροχος κήπος. Ο πιο υπέροχος κήπος που έχετε δει ποτέ. Δέντρα, φυτά, γκαζόν, πολύχρωμα λουλούδια,
ένα απαλό άρωμα στην ατμόσφαιρα από τα λουλούδια. Δρόμοι υπέροχα φτιαγμένοι, καθαρά όλα, ένα συντριβάνι δεξιά σας πετάει ψηλά τα νερά. Με έναν υπέροχο θόρυβο, τον θόρυβο του νερού να σκάει. Μπροστά σας πολύ όμορφα χρωματιστά λουλούδια, διάφορα. Σε ορισμένα σημεία είναι μαζεμένα το ίδιο είδος. Γκαζόν σε πολύ μεγάλο μέρος, άλλα λουλούδια, θάμνη, δέντρα πολύ όμορφα, μία μικρή τεχνική λίμνη, νούφαρα επάνω στο νερό, είναι τελείως ακίνητη, σαν καθρέφτης. Πηγαίνετε κοντά και με το δάχτυλο του ποδιού σας αγγίζετε ελαφρά το νερό και κυματισμοί ξεκίνησαν πάνω στην επιφάνεια της λίμνης. Βλέπετε τον εαυτό σας μέσα στο νερό της λίμνης. Μία σειρά από σκαλιά, όχι ιδιαίτερα ψηλά, οδηγούν στην πύλη του πύργου. Δεν χορταίνετε να βλέπετε το τοπίο. Είστε πλήρως απορροφημένοι από αυτό το οποίο ζείτε. Αργά αργά προχωράτε τα σκαλιά και φτάνετε στην πύλη του πύργου. Μόλις ακουμπήσετε το χέρι σας στην πόρτα, αυτή αθόρυβα ανοίγει. Βρίσκεστε σε ένα μεγάλο σαλόνι. Δεν έχει έπιπλα, αλλά έχει έναν καναπέ, ο οποίος είναι ιδανικός για να καθίσει και να ξαπλώσει κάποιον. Πηγαίνετε στο καναπέ και ξαπλώνετε. Απέναντί σας, πάνω στον τοίχο, βλέπετε γραμμένο με χρυσά γράμματα ότι βρίσκεστε στην αίθουσα της σιωπής.
διαπιστώνετε ότι πράγματι δεν ακούγεται τίποτα εκεί μέσα. Για πρώτη φορά ζείτε την ένταση της σιωπής. Έχετε κλείσει απαλά τα μάτια και το μόνο θόρυβο που αντιλαμβάνεστε είναι αυτό των σκέψεών σας. Αλλά και αυτό απομακρύνεται. Οι φωνές των σκέψεών σας απομακρύνονται. Έχετε κλείσει απαλά τα μάτια και ησυχάζετε. Η απελευθέρωση από τις σκέψεις είναι ένα θαύμα. Μια υπέροχη γαλήνη υπάρχει στο νου σας. Σας κάνει να νιώθετε πανέμορφα. Αντιλαμβάνεστε αυτό που λένε ότι η σιωπή είναι χρυσός. Η σιωπή των σκέψεων είναι χρυσός. Τόσο πολύ απολαμβάνετε τη σιωπή, ώστε ούτε το σώμα σας δεν αντιλαμβάνεστε. Εκείνο που νιώθετε είναι ότι απλά είστε εκεί. Κάποιος είναι εκεί. Εσείς είστε εκεί. Δεν έχετε επίγνωση το τι είστε εσείς, αλλά έχετε επίγνωση ότι είστε εκεί και απολαμβάνετε τη σιωπή. Δεν θέλετε να σκέφτεστε. Έχετε καθίσει εκεί αρκετή ώρα. Πάνω από 3 ώρες που απολαμβάνετε τη σιωπή. Σηκώνεστε από το καναπέ, κοιτάτε δεξιά, κοιτάτε αριστερά, βλέπετε μία άλλη πόρτα και πηγαίνετε προς τα εκεί. Ακουμπάτε απλά το χέρι σας πάνω στην πόρτα και αυτή ανοίγει. Βρίσκεται σε έναν άλλον χώρο. Πάνω στην πόρτα έγραφε «Η αίθουσα της συνειδητής φαντασίας». Είναι η αίθουσα που σχηματίζουμε τα όνειρά μας.
Είναι η αίθουσα που μας δίνει την δυνατότητα να δούμε τα όνειρά μας υλοποιημένα. Έχει ένα δεύτερο καναπέ. Πηγαίνετε, κάθεστε και με το που κάθεστε αντιλαμβάνεστε κάτι. Δεν υπάρχουν τείχη. Μόλις καθίσατε, εξαφανίστηκαν όλα. Και τότε άρχισε η δική σας δημιουργία. Εκεί που ήταν πριν η τύχη, τώρα αρχίζει να γίνεται αυτό που θέλετε. Τώρα φαντάζεστε έναν δικό σας κόσμο. Φτιάχνετε έναν δικό σας ουρανό. Φτιάχνετε το μέρος που θέλετε. Αν σας αρέσει η θάλασσα, εκεί κοντά απέναντι σας φτιάχνετε μια παραλία. Φτιάχνετε έναν κήπο. Φτιάχνετε ένα σπίτι. Αν σας αρέσει και το βουνό, τοποθετείτε και ένα βουνό. Φτιάχνετε το τοπίο που θέλετε. Αυτό σας γεμίζει ενθουσιασμό. Χαμογελάτε. Ανακαλύψατε κάτι. Μπορείτε να φτιάξετε ό,τι θέλετε. Αρχίζετε τώρα να περιποιείστε. Όλο αυτό που έχετε φτιάξει εξωτερικά και από την εσωτερική τους πλευρά. Πώς είναι φτιαγμένο μέσα το σπίτι που θέλετε. Πώς να είναι το σαλόνι, που να είναι το τζάκι. Αν θα έχει όροφο ή δεν θα έχει. Πόσα δωμάτια θα έχει και πώς θα είναι στολισμένα τα δωμάτια. Σαν να είστε ένα τζίνι, με το που σκέφτεστε κάτι αμέσως αυτό γίνεται. Φτιάχνετε το δωμάτιό σας. Φτιάχνετε τη βιβλιοθήκη σας ίσως. Ένα δωμάτιο όλο τζαμαρία για να βλέπει τη θάλασσα. Πολύ όμορφες κουρτίνες, πολύ όμορφα έπιπλα. Τα πατώματά σας στολισμένα, ωραία φωτιστικά, ωραία μπάνια, τέλεια όλα. Ανοίγετε τη τζαμαρία, βγαίνετε έξω και απολαμβάνετε τον υπέροχο κήπο που φανταστήκατε. Πρασινάδα λουλούδια, ίσως κάποια μικρή τεχνική λίμνη, ίσως κάποιο συντριβάνι εκεί, πολυθρόνες. Από την πίσω πλευρά του σπιτιού έχετε το γκαράζ, έχετε αυτοκίνητα, πιθανότατα να έχετε και κάποιο στάβλο, να έχετε κάποιο άλογο. Αυτή τη στιγμή μπορείτε να φτιάξετε ό,τι θέλετε, ό,τι σας ευχαριστεί. Ακόμα και τους ανθρώπους που σας ευχαριστούν μπορείτε να φτιάξετε. Αυτούς που θέλετε παρέα.
Αυτούς που σας κάνουν να νιώθετε όμορφα. Αυτούς που περνάτε καλά. Τους έχετε καλέσει, βρίσκονται εκεί. Είσαστε μαζί αυτή τη στιγμή. Λέτε αστεία, γελάτε, είστε χαρούμενοι, είστε ευδιάθετοι. Λέτε πόσο όμορφη είναι η ζωή. Τους λέτε την εκπληκτική εμπειρία αυτή που να δημιουργεί κάποιος. Γιατί πρώτα απ' όλα εσείς το πιστεύετε αυτό. Είστε χαρούμενοι, είστε ενθουσιώδεις. Σας κοιτούν όλοι έτσι κατάπληκτα. Νιώθετε υπέροχα, πανέμορφα. Οραματίζεστε όλους τους ανθρώπους να μάθουν να δημιουργούν τη ζωή την οποία θέλουν. Γιατί ξέρετε ότι δημιουργούν τη ζωή που δεν θέλουν. Νιώθετε μια ευτυχία μέσα σας, ατελείωτη. Έχει έρθει το βράδυ. Οι φίλοι έχουν φύγει. Τώρα είστε μόνοι. Έχετε ξαπλώσει σε μία άνετη πολυθρόνα και παρατηρείτε το διάστημα. Βλέπετε τα αστέρια και σκέφτεστε πόσο μακριά είναι, πόσο αχανές είναι το διάστημα. Ποια σοφία έχει φτιάξει όλο αυτό. Μπορείτε να δείτε τα ατελείωτα αστέρια. Παρατηρείτε ότι δεν υπάρχει ούτε ένα τετραγωνικό εκατοστό του ουρανού που να μην έχει κάποιο αστέρι. Είναι αμέτρητα. Μια πολύ γλυκιά βραδιά σας κάνει να αισθάνεστε υπέροχα. Έχουν περάσει αρκετές ώρες που έχετε μείνει εκεί στο δικό σας κόσμο, σε αυτόν που δημιουργήσατε. Αποφασίζετε να πάτε σε ένα άλλο δωμάτιο του πύργου. Είναι το δωμάτιο της προσευχής. Έτσι λέει μία πόρτα που διαπιστώσατε ότι υπήρχε σε ένα σημείο του δωματίου. Σπρώχνετε απαλά την πόρτα. Και βρίσκεστε σε ένα δωμάτιο στο οποίο έχει αναμένα κεράκια,
ένα απαλό άρωμα από ένα λιβάνι που καίει. Μαξιλάρια κάτω. Δύο πολυθρόνες. Αλλά εσείς ξέρετε ότι πρέπει να καθίσετε στο μαξιλάρι κάτω, που είναι κοντά στις πολυθρόνες. Δεν σας το είπε κανείς, αλλά έτσι το αντιλαμβάνεστε. Πηγαίνετε και κάθεστε και κλείνετε απαλά τα μάτια. Κάποια στιγμή αντιλαμβάνεστε ένα απαλό φως να έχει δημιουργηθεί μέσα στην ίδια εκείνα την αίθουσα, το δωμάτιο. Ανοίγετε σιγά σιγά τα μάτια σας και βλέπετε δύο παρουσίες, δύο φωτεινές παρουσίες, οι οποίες σας κάνουν να αισθάνεστε γαλήνια. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι ο θεϊκός σας πατέρας και η θεϊκή σας μητέρα. Ένα γλυκό ρίγος περνάει όλο σας το σώμα. Είναι αυτοί που βρίσκονται κοντά σας σε κάθε δύσκολη στιγμή. Είναι αυτοί που θα σας δώσουν κουράγιο. Είναι αυτοί που χαίρονται με τη χαρά σας. Το είναι σας είναι εκεί για σας. Χρόνια περίμενε με υπομονή τη στιγμή αυτή να βρεθείτε μαζί, να είστε ο ένας απέναντι από τον άλλον. Και αυτό έγινε γιατί εισήλθατε στο δωμάτιο αυτό χωρίς σκέψεις. Και εκεί συναντήσατε τους μόνιμους κάτοικους. Το θεϊκό σας πατέρα και τη θεϊκή σας μητέρα. Ενώνετε τα χέρια σας στις παλάμες σας, κοντά στο στήθος, και σκύβετε απαλά το κεφάλι. Υποκλίνεστε μπροστά στον εαυτό σας, στον θεϊκό σας εαυτό. Και τώρα είστε εσείς που θα μιλήσετε στο θεϊκό σας πατέρα και στη θεϊκή σας μητέρα. Θα πείτε ό,τι σας απασχολεί. Θα πείτε τις χαρές σας, τους προβληματισμούς σας. Θα συζητήσετε. Θα ζητήσετε τη συμβουλή τους. Θα ζητήσετε ό,τι θέλετε. Το είναι σας είναι έτοιμο να πραγματοποιήσει ό,τι θελήσετε. Πείτε ό,τι σας βαραίνει
και βγάλτε από μέσα σας κάθε τι που σας κάνει να νιώθετε άσχημα. Για αρκετή ώρα θα είστε εσείς, ο Θεϊκός Πατέρας και η Θεϊκή Μητέρα. Με την άνεσή σας πείτε αυτά που θέλετε. Όταν θα ξανακούσετε τη φωνή μου, δεν θα τρομάξετε.
ο θεϊκός πατέρας και η θεϊκή μητέρα έχουν ακούσει με προσοχή αυτά τα οποία είπες. Έχουν ακούσει με προσοχή αυτά τα οποία ζήτησες. Βλέπεις να γίνονται δύο φωτεινές μπάλες, σαν δύο ήλιοι. Που δεν σε τυφλώνουν, αλλά σε κάνουν να νιώθεις πανέμορφα. Αυτοί οι δύο ήλιοι ενώνονται, γίνονται ένας, μικραίνουν και έρχονται απαλά προς τα εσένα σαν μία μπάλα του γκολφ. Έρχονται μέσα σου, έρχονται στην καρδιά σου. Εκεί αρχίζεις να μεγαλώνει. Η μπάλα η φωτεινή μεγαλώνει σιγά σιγά και κάνει το σώμα σου και σένα να αισθάνεσαι μια ζεστασιά. Όσο μεγαλώνει και όσο καλύπτει σιγά σιγά το σώμα σου. Έχεις γίνει μια μπάλα φωτεινή. Νιώθεις την ενέργεια αυτή όλη στο σώμα σου, το οποίο σαν να μην έχει βάρος καθόλου. Το νιώθεις να είναι, να υπάρχει, αλλά να μην υπάρχει. Νιώθεις μια ευτυχία, μια μακαριότητα, μια γαλήνη υπέροχη. Το σώμα σου αποκτά κάθε δευτερόλεπτο ενέργεια και υγεία. Κάθε κύτταρό σου λάμπει. Δεν υπάρχει σκοτεινό σημείο στο σώμα σου. Ένα αίσθημα αγάπης πλημμυρίζει τον εαυτό σου. Νιώθεις την ευεργετική δύναμη αυτής της ενέργειας.
η οποία θεραπεύει και εξαφανίζει κάθε μελανό σημείο. Είτε αυτό είναι στη σκέψη σου, είτε είναι στο σώμα σου. Και καθώς είσαι μια φωτεινή σφαίρα, αρχίζεις να ανεβαίνεις προς τον ουρανό. Ανεβαίνεις από την σφαίρα πάνω από τον πύργο, σε πάνω από τη σκεπή του. Το βλέπεις από πάνω. Ανεβαίνεις κι άλλο ψηλά. Βλέπεις όλο το τοπίο από ψηλά. Πρώτη φορά έχεις αυτή την αίσθηση της απελευθέρωσης. Πετάς. Ταξιδεύεις. Γυρίζεις γύρω από τη γη. Είσαι πάνω από θάλασσες, πάνω από δάση, πάνω από ωκεανούς. Βλέπεις το μέγεθος της γης. Απολαμβάνεις αυτό το ταξίδι της ελευθερίας. Αισθάνεσαι πλήρη ασφάλεια. Έχεις μια απίστευτη χαρά. Ποτέ δεν έχεις φανταστεί τόση ελευθερία. Νιώθεις μια απεριόριστη ευγνωμοσύνη για τη θεϊκή δημιουργία. Τώρα θέλεις να κάνεις ένα ταξίδι στο διάστημα. Κοιτώντας το, θέλεις να το βιώσεις. Αρχίζεις να πετάς πιο ψηλά. Σαν ένα αστέρι ανάμεσα στα αστέρια. Πετάς. Αντιλαμβάνεσαι το μεγαλείο του διαστήματος.
Νιώθεις μεγάλη ασφάλεια. Και αναπτύσσεις ταχύτητες. Θες να δεις άλλα αστέρια, άλλους πλανήτες, άλλους ήλιους. Ίσως θες να δεις γαλαξίες. Όπου και να είσαι πάντως, υπάρχει φως. Είναι το δικό σου φως που φωτίζει τα πάντα. Όπου και να πηγαίνεις, υπάρχει φως και νιώθεις την ασφάλεια αυτή μέσα σου. Είχες ακούσει ότι ο ήλιος είναι η κατοικία των θεών. Και αποφασίζεις να πας προς τον ήλιο. Η γη έχει γίνει σαν μία μπάλα ποδοσφαίρου, γαλάζια, υπέροχη, και εσύ μες στη σιωπή του διαστήματος. Να πηγαίνεις με μία λαχτάρα προς την κατοικία των θεών. Και οι θεοί σε περιμένουν. Περιμένουν τον καθένα που μπορεί να πάει εκεί, στο σπίτι τους. Όσο πλησιάζεις, ο ήλιος γίνεται τεράστιος. Αλλά δεν σε καίει. Θα έλεγε κανείς ότι λειτουργεί αντίστροφα. Σε δροσίζει. Σε φωτίζει και σε δροσίζει. Μια παράξενη αίσθηση. Έχεις φτάσει στον ήλιο. Και εκεί όντως αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχουν θεϊκές οντότητες. Ανώτεροι δάσκαλοι, άγγελοι, όλος ο πνευματικός ο κόσμος. Το βλέπεις εκεί. Σε καλωσορίζουν, σε δέχονται σαν ισότιμό τους.
Χαίρεσαι που είσαι μαζί τους και νιώθεις την ενέργειά σου. Να φτάνεις στο αποκόρυφο. Είναι σπουδαίες στιγμές. Δεν θέλεις να φύγεις. Παρ' όλα αυτά, ο χρόνος της επιστροφής πλησιάζει. Έτσι, αφού τους αποχαιρετάς όλους, παίρνεις το δρόμο της επιστροφής. Φεύγεις από τον ήλιο γεμάτη ευγνωμοσύνη. Η εμπειρία αυτή ήταν πρωτόγνωρη. Σιγά σιγά πλησιάζει προς τη γη. Φτάνεις πάνω από τον πύργο. Κατεβαίνεις και ξαναβρίσκεσαι στο δωμάτιο της προσευχής. Βγαίνεις από το δωμάτιο της προσευχής, ανοίγεις την πόρτα και ξαναείσαι στο κήπο. Αλλά τώρα το εσωτερικό σου είναι τελείως διαφορετικό από όταν μπήκες. Νιώθεις τελείως διαφορετικά. Τώρα έχουν όλα μία διαφορετική όψη. Το συντριβάνι, τα λουλούδια, τα πουλιά, η λιμνούλα, ο ίδιος ο κήπος όλος. Τώρα αντιλαμβάνεσαι ότι δεν είσαι απλά ένα σώμα. Δεν είσαι ένα σώμα με σκέψεις. Αλλά είσαι κάτι θεϊκό. Τώρα αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό που σε κρατάει μακριά από το είναι σου
από το θεϊκό σου πατέρα, από τη θεϊκή σου μητέρα, είναι η σκέψη σου. Τώρα αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό που σε κρατάει μακριά από τη δημιουργία είναι η σκέψη σου. Αυτό που σε κρατάει μακριά από τους άλλους ανθρώπους, που είναι και αυτοί θεϊκές οντότητες, είναι οι σκέψεις. Τώρα αντιλαμβάνεσαι ότι ο κάθε άνθρωπος μπορεί να ζήσει την ευτυχία, μπορεί να ζήσει τη χαρά. Απλά πρέπει να το δείξουμε. Βγαίνεις αργά αργά έξω από την αυλή και παίρνεις το δρόμο της επιστροφής. Είσαι ένα ευτυχισμένο άτομο. Έχεις ανακαλύψει τον εαυτό σου. Τώρα ξέρεις, κάθε φορά που τα πράγματα δεν θα πηγαίνουν όπως τα θέλεις, όπως τα περιμένεις, κάθε φορά που κάποια δοκιμασία θα έρχεται, θα ξέρεις πού θα πηγαίνεις για να βρίσκεις τη γαλήνη σου, την ευτυχία σου, και έτσι κάθε φορά που θα χρειάζεται να βρεις ξανά τη γαλήνη σου, θα πηγαίνεις εκεί. Θα μετρήσω από το 1 έως το 10. Σε κάθε νούμερο που θα ανεβαίνω, η συνειδητότητά σου θα αυξάνεται. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τώρα είσαι εντελώς ξύπνιος. Είσαι πιο υγιής από ό,τι ήσουν, πιο χαρούμενος και πιο ευτυχισμένος.